παιδιά. Είμαστε εδώ για να δώσουμε 3 γρήγορες ασκήσεις για τη φωνή σας, για να τη ζεστάνετε αν είναι να τραγουδήσετε απόψε, αύριο και δεν προλαβαίνετε να κάνετε μαθήματα φωνητικής. Αλλά χρειάζεστε κάτι γρήγορο, ουσιαστικό και πολύ αποτελεσματικό για τη φωνή σας. Πάμε να δούμε ευθύς αμέσως την πρώτη άσκηση που χρειάζεσαι για να ενεργοποιήσεις το αντυχείο του στέρνου που αφορά τις χαμηλές μπάσες νότες, δηλαδή το chest voice σου, το οποίο αποτελεί το θεμέλιο της φωνής μας. Γιατί αν δεν έχω καλό θεμέλιο, δεν μπορεί η φωνή να αναπτυχθεί υγιώς και με ασφάλεια προς τις πάνω περιοχές, το middle voice και το head voice. Ακόμα και αν έχουμε λίγο χρόνο, ποτέ δεν προσπερνάμε την μπάσα φωνή, την chest voice. Πάμε λοιπόν να δούμε πώς θα το κάνουμε. Γρήγορα. Πρώτη άσκηση. Χτυπάμε το στέρνο μας, το ξέρετε αυτό από μένα, είναι το tapping και κάνουμε και λίγο humming εδώ χαμηλά. Επαναλαμβάνετε 2-3 φορές μέχρι να πιάσετε με την παλάμη σας την παλμοδόνηση, τη ζεστασιά αυτή της αντίχησης της μπάσας νότας που μόλις είπατε εδώ στο στέρνο. Οι άντρες μία οκτάβα κάτω. Όταν λέω μία οκτάβα κάτω οι άντρες, να διευκρινίσω ότι αυτό βγαίνει φυσικά στη φωνή του άντρα. Δηλαδή όπως ακούει μια γυναίκα, από φυσικού του, όταν είναι σωστός τονικά και λέει την ίδια νότα, τη λέει μία οκτάβα κάτω. Οπότε αυτό που φυσικά σας έρχεται είναι η οκτάβα κάτω για όσους δεν ξέρετε μουσική. Θέλουμε όμως τη φωνή σας, παιδιά, να την ακούτε μέσα σε όλη τη σπηλιά, σε όλη την κοιλότητα αντίχησης ή δυνατόν να ακούγεται και στην πλάτη σας. Δηλαδή να έχει θέση και έδρα εντός του στέρνου, στο κέντρο του στέρνου, εκεί που είναι η καρδιά σας. Αυτός είναι ο στόχος. Έτσι. Δεν είναι ο στόχος μας όταν κάνουμε ασκήσεις στις μπάσες νότες να είναι πολύ δυνατές. Δεν χρειάζεται. Όχι απλώς δεν χρειάζεται, δεν πρέπει κιόλας. Αργότερα θα γίνουν πιο δυνατές. Όταν κάνω ζεσταματάκι είμαι ήσυχος, είμαι γαλήνιος, είμαι συγκεντρωμένος στο στόχο μου που είναι να ξυπνήσω τις νότες μέσα μου, εντός μου, μέσα στις σπηλιές, στις κοιλότητες της αντίχησης. Άψογα. Πάμε λοιπόν παρακάτω τώρα, πάμε στη δεύτερη μελωδική άσκηση που θα σας αρέσει πάρα πολύ, διότι είναι γρήγορη, είναι to the point, είναι ακριβίας και έχει αποτέλεσμα επιτόπου. Ξανά. Πάμε τώρα λίγο αργά. Και πάμε τώρα λίγο πιο γρήγορα. Μπράβο! Πάρα πολύ ωραία. Αυτές είναι ενεργοποιητικές, ξυπνάνε όλα τα αντυχεία. Αν σας ζορίζει, σας φαίνεται δύσκολη, θα το πάτε σταδιακά. Θα με σταματάτε, που λέω την πρώτη τη χαμηλή, θα τη λέω. Γεια σας, είμαι η Όλγα και σήμερα θα σας δείξω 3 ασκήσεις που μπορείτε να κάνετε